Ο Πορφύριος δεν είναι από εκείνες τις μορφές που σου συμβαίνουν εύκολα. Δεν μπαίνει στη ζωή σου σαν έμπνευση, ούτε σαν παρηγοριά. Μπαίνει σαν καθρέφτης, και αυτός ο καθρέφτης δεν είναι ευγενικός. Δεν σε ρωτά αν είσαι έτοιμος. Δεν σε προειδοποιεί. Απλώς σου δείχνει τι είσαι και κυρίως τι δεν είσαι, όσο κι αν θα ήθελες να πιστεύεις το αντίθετο. Ζει στον 3ο αιώνα μετά Χριστόν, σε μια εποχή που όλα μοιάζουν να αλλάζουν χωρίς να έχει ξεκαθαρίσει ακόμα προς τα πού. Οι παλιές θρησκείες δεν έχουν πεθάνει, αλλά δεν κυβερνούν πια το φαντασιακό. Ο χριστιανισμός ανεβαίνει, όχι ακόμα ως απόλυτη εξουσία, αλλά ως δύναμη που υπόσχεται νόημα και σωτηρία. Η φιλοσοφία βρίσκεται σε κρίσιμο σταυροδρόμι. Θα γίνει μυσταγωγία ή θα παραμείνει άσκηση? Θα μιλά για το θείο ως εμπειρία ή θα το επικαλείται ως δύναμη? Ο Πορφύριος δεν διάλεξε τον εύκολο δρόμο. Δεν διάλεξε καν δρόμο που να αρέσει. Μαθητής του Πλωτίνου, αλλά όχι σκιά του, ανέλαβε έναν ρόλο που λίγοι θα ήθελαν. Να βάλει όρια, να βάλει τάξη, να κρατήσει τη σκέψη από το να γλιστρήσει στον ενθουσιασμό, στο μυστικιστικό παραλήρημα, στη γλυκιά αυταπάτη ότι κάτι κάνουμε επειδή νιώθουμε κάτι. Αν σήμερα ξέρουμε τον Πλωτίνο, αν έχουμε τις Ενεάδες, το οφείλουμε στον Πορφύριο. Αλλά αυτή η ιστορική προσφορά είναι το λιγότερο ενδιαφέρον κομμάτι του. Το πραγματικό βάρος του Πορφύριου βρίσκεται αλλού, στο ότι αρνήθηκε να χαρίσει το θείο στον άνθρωπο χωρίς αντάλλαγμα. Και το αντάλλαγμα δεν ήταν πίστη, ούτε τελετή, ούτε λόγια. Ήταν μεταμόρφωση. Για τον Πορφύριο το θείο δεν είναι κάτι που έρχεται σε σένα. Δεν κατεβαίνει επειδή το φώναξε σωστά. Δεν εμφανίζεται επειδή έκανες το τελετουργικό όπως πρέπει. Το θείο δεν είναι προσβάσιμο από έξω προς τα μέσα. Είναι προσβάσιμο μόνο από μέσα προς τα έξω. Και αν το μέσα σου είναι γεμάτο θόρυβο, πάθη, σύγχυση, προσκολήσεις, τότε ό,τι κι αν κάνεις απ' έξω είναι απλώς σκηνικό. Εδώ αρχίζει και η μεγάλη του σύγκρουση. Όχι με πρόσωπα, αλλά με μια ολόκληρη νοοτροπία. Απέναντί του στέκεται ο Ιάμβλυχος, ένας φιλόσοφος που πίστευε βαθιά ότι ο άνθρωπος έτσι όπως είναι δεν αρκεί. Ότι ο νους μόνος του δεν φτάνει. Ότι χρειάζεται θεουργία, ιεροπραξία, σύμβολα, επικλήσεις. Ότι το θείο πρέπει να κατέβει γιατί ο άνθρωπος δεν μπορεί να ανέβει. Ο Πορφύριος βλέπει εδώ έναν τεράστιο κίνδυνο. Όχι επειδή απορρίπτει το μυστήριο, αλλά επειδή καταλαβαίνει πόσο εύκολα το μυστήριο γίνεται υποκατάστατο της εργασίας. Πόσο εύκολα η τελετή γίνεται άλοθη. Πόσο εύκολα η εμπειρία αντικαθιστά τη μεταμόρφωση. Για τον Πορφύριο, αν χρειάζεται θεουργία για να ενωθείς με το θείο, τότε κάτι μέσα σου δεν έχει καθαριστεί. Και αν δεν έχει καθαριστεί, ό,τι κι αν καλέσεις θα σε ξεπερνά ή θα σε εξαπατά. Η λέξη κάθαρση είναι κεντρική στη σκέψη του και ταυτόχρονα βαθιά παρεξηγημένη. Δεν μιλά για ηθικισμό, δεν μιλά για ενοχή, μιλά για αποδέσμευση, για το ξεκόλλημα του νου από ό,τι τον βαραίνει και τον ραβά προς τα κάτω, για την απελευθέρωση από την ταύτιση με τις επιθυμίες, τους φόβους, τις συνήθειες. Ο άνθρωπος, λέει ο Πορφύριος, δεν είναι τα πάθη του, αλλά όσο νομίζει ότι είναι, δεν μπορεί να δει τίποτα πέρα από αυτά. Η φιλοσοφία για εκείνον δεν είναι διάβασμα. Είναι τρόπος ζωής. Τι τρως, πώς ζεις, πώς θυμώνεις, πώς επιθυμείς, πώς αντιδράς όταν δεν παίρνεις αυτό που θέλεις. Η περίφημη χορτοφαγία του δεν είναι λεπτομέρεια, δεν είναι μόδα. Είναι έκφραση μιας βαθύτερης τάσης. Όσο πιο βαριά είναι η ζωή σου, τόσο πιο δύσκολα κινείται ο νους. Όσο πιο πολύ βυθίζεσαι στο σώμα ως ταυτότητα, τόσο πιο δύσκολα θυμάσαι ότι δεν είσαι μόνο αυτό. Και εδώ ο Πορφύριος γίνεται ενοχλητικός. Δεν σου λέει ότι είσαι ήδη αρκετός. Δεν σου λέει ότι όλα είναι μέσα σου με τον εύκολο τρόπο. Σου λέει ότι μέσα σου υπάρχει δυνατότητα, αλλά αυτή η δυνατότητα δεν ενεργοποιείται μόνη της. Θέλει κόπο, θέλει άσκηση, θέλει πειθαρχία και κυρίως θέλει ειλικρίνεια. Να σταματήσεις να λες ιστορίες στον εαυτό σου. Αυτή η στάση τον φέρνει αναπόφευκτα και σε σύγκρουση με τον ανερχόμενο χριστιανισμό.
Ο Πορφύριος δεν επιτίθεται απλώς, ρωτά και οι ερωτήσεις του είναι επικίνδυνες γιατί δεν απαντώνται εύκολα. Τι σημαίνει σωτηρία χωρίς εσωτερική αλλαγή? Τι σημαίνει πίστη χωρίς κάθαρση? Τι σημαίνει χάρη χωρίς εργασία? Το έργο του κατά των χριστιανών χάθηκε, αλλά η σκιά του έμεινε. Όχι ως βλασφημία, αλλά ως υπενθύμηση ότι η πίστη μπορεί να γίνει πνευματική ευκολία. Αν τον φέρουμε στο σήμερα, ο Πορφύριος δεν θα ήταν δημοφιλής. Δεν θα τον καλούσαν να μιλήσει για ενέργειες και δονήσεις. Θα ρωτούσε πράγματα που δεν πουλάνε. Είσαι πιο νηφάλιος? Ζεις με λιγότερο θυμό? Έχεις λιγότερες προσκολήσεις ή απλώς άλλαξες λεξιλόγιο? Η σύγκρουσή του με τον Ιάμβλυχο μοιάζει σήμερα πιο επίκαιρη από ποτέ. Από τη μία η λογική, η κάθαρση, η εσωτερική εργασία. Από την άλλη η τελετή, το σύμβολο, η επίκληση. Δεν είναι απλώς φιλοσοφική διαφωνία. Είναι δύο διαφορετικοί τρόποι να αντιμετωπίσεις την ανθρώπινη αδυναμία. Ο Ιάμβλυχος λέει ο άνθρωπος είναι πολύ χαμηλά, χρειάζεται βοήθεια απ' έξω. Ο Πορφύριος λέει ο άνθρωπος μπορεί να ανέβει, αλλά μόνο αν σταματήσει να κοροϊδεύει τον εαυτό του. Και ίσως εδώ βρίσκεται το πιο δύσκολο σημείο. Ο Πορφύριος δεν υπόσχεται τίποτα. Δεν υπόσχεται ένωση, δεν υπόσχεται φως, δεν υπόσχεται λύτρωση. Υπόσχεται μόνο ότι αν καθαρίσεις θα δεις. Και αν δεν καθαρίσεις δεν φταίνουν ούτε οι θεοί ούτε ο κόσμος. Φταίς εσύ που δεν ήθελες να πληρώσεις το τίμημα. Γι' αυτό και παραμένει τόσο άβολος, γιατί δεν σου επιτρέπει να κρυφτείς πίσω από τελετές, πίσω από λόγια, πίσω από πίστη. Σε αφήνει μόνο με τον εαυτό σου και σου λέει εδώ είναι το πεδίο. Δούλεψε, αντέχεις, συνέχισε. Δεν αντέχεις, σταμάτα να μιλάς για το θείο. Ο Πορφύριος δεν ήταν μύστης, δεν ήταν προφήτης, ήταν φιλόσοφος με την αρχαία έννοια. Κάποιος που πίστευε ότι η αλήθεια δεν χαρίζεται. Κατακτάται και κατακτάται πρώτα μέσα σου. Όλα τα άλλα έρχονται ή δεν έρχονται μετά. Αν αυτό ακούγεται σκληρό, είναι γιατί όντως είναι. Αλλά ίσως γι' αυτό ακριβώς αξίζει να τον ακούμε ακόμα. Όχι για να τον ακολουθήσουμε, αλλά για να μην ξεχνάμε πόσο εύκολα μπερδεύουμε το φως με την ιδέα του φωτός και πόσο σπάνιο είναι να βρεθεί κάποιος που να σου πει ήρεμα και χωρίς υποσχέσεις. Αν θέλεις να δεις ψηλότερα, μάθε πρώτα να στέκεσαι καθαρά εκεί που είσαι. Και κάπου εδώ ίσως αξίζει να κάνουμε μία παύση. Όχι για να συμφωνήσουμε με τον Πορφύριο, ούτε για να τον απορρίψουμε, αλλά για να σταθούμε λίγο απέναντί του ειλικρινά. Γιατί αυτό που μας ρωτά δεν είναι αν πιστεύουμε σωστά, ούτε αν ακολουθούμε τη σωστή παράδοση. Μας ρωτά αν έχουμε αλλάξει έστω και λίγο. Αν ο νους μας είναι πιο ήσυχος, αν οι αντιδράσεις μας είναι λιγότερο μηχανικές, αν ζούμε με περισσότερη επίγνωση και λιγότερη αυταπάτη. Ίσως τελικά αυτό να είναι και το πιο δύσκολο μάθημα, ότι το φως δεν έρχεται επειδή το ζητήσαμε, αλλά επειδή γίναμε άνθρωποι που μπορούν να το αντέξουν. Αν αυτό το βίντεο σου άνοιξε έστω και μια χαραμάδα σκέψης, αν σε έκανε να σταθείς για λίγο διαφορετικά απέναντι στον εαυτό σου, τότε ίσως άξιζε τον χρόνο του. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά και να θυμάσαι, η αληθινή άνοδος αρχίζει πάντα από μέσα.